Πάτα την. Πάμε. Λίγο αριστερά. Να μην το πάει άλλο, άστο εκεί. Όψη, sorry. Άστο εκεί λίγο. Έλα λίγο μπροστά να βγει, κάτσε να βγει. Θα μπορείς να βγει μπροστά. Έλα. Έλα, 2 μέτρα μπροστά. Εκεί όπως είναι το τιμόνι σου, έλα μπροστά. Δεξιά. Πάει πιο πολύ πλάκα. Αργύρι, φέρ' τον καφέ. Ωραία. Έλα, έτσι, μπράβο, έτσι. Περίμενε. Πάμε. Λίγο δεξιά. Αριστερά, πάμε. Πάμε. Σε μένα πάμε. Όπα. Πίσω δεξιά. Πίσω δεξιά. Έχει βρει τον από κάτω. Πίσω δεξιά. Πίσω αριστερά ρε. Κόρδο. Τι να κάνει, έχει το ψευτεί. Αυτό δεν μπορεί να Κάτω. πάει και ο... Όπα. Να πω κάτι. Κι άλλο. Να βγάλουμε την πέτρα αυτή. Κάλτη. Κάνε Πες του μία να κάνει πίσω, να βγάλουμε την πέτρα. Μισό μέτρο όμως, όχι πολύ. Περίμενε λίγο, να κάνω δοκιμάσουμε κάτι. Μην τη βγάλεις. Περίμενε. Πάμε λίγο πίσω. Πάμε λίγο πίσω, όπως είσαι. Δεν πάει. Όπα, δεν πάει. Γιώργο. Γιώργο, να το κουνήσουμε αυτό όλοι μαζί μία. Ναι. Ναι ρε. Ναι ρε, έλα. Όπα, έχεις μπροστά και δεν δόκιμασε. Το έχεις βγάλει, εντάξει πάμε. Όχι. Πίσω αριστερά. Λίγο όμως, Πόσο έχει πίσω, Βαγγέλη? Αριστερά λίγο να κάνει πίσω για να κάνει καλοπάτι. Εκεί, όπα. Πάμε αριστερά μπροστά. Αριστερά ή δεξιά ρε. Συγγνώμη, δεξιά. Εκεί, Κόρδο. πάμε. Σιγά. Πάμε. Όπα, εκεί. Ωραίος. Πάμε. Λίγο μπροστά μένα, λίγο. Πάμε. Σιγά, μπράβο, πάμε. Δεξιά. Λίγο ίσιο μα για εξάτμιση,